Καλησπέρα παιδιά, σήμερα ESDC02 εδώ και σήμερα παίζουμε Skyblock. Αυτά τα αρχικά πράγματα που πρέπει να κάνετε. Ναι, I know that, yeah. Έχω πάρει pickaxe και μαντέψτε τι γίνεται. Είμαι στο Pixelcraft, ευχαριστώ πάρα πολύ το Pixelcraft και μου έδωσε όλα αυτά εδώ πέρα ο Pixelcraft. What? Το spruce helping. Τέλος πάντων, έχουμε το Vanilla Craft για τη Vanilla Craft για τέτοιο, για texture pack. Και λοιπόν, και παίζουμε Skyblock, από ό,τι είπα και πριν. Skyblock. Τέλεια. Και τι θα κάνεις εσύ τώρα στο Skyblock? Δεν έχω ιδέα, να σας πω να ακρίβεια. Αλλά θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Φυσικά, ξέρω τι θα κάνω. Και ας αφήσουμε αυτά εδώ μέσα. Τέλος πάντων, θα σκεφτόμουν να πω κάπου από αυτά εδώ πέρα τα δύο τα μέρη. Κάτσε εδώ κάτι. Ωχ! Υπάρχει άλλος ένα εκεί! Ωραία! Γουστάρω. Θα κάνουμε φιλίες. Που δεν θα κάνουμε τέλος πάντων. Εδώ πέρα. Πάμε να το βρούμε. Άμα πέσω το γαργάλισα. Μην πέσει σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό εκεί κάτω? Και γεια σας. Ναι. Λοιπόν, φοβάμαι να μην πέσω. Συγγνώμη που το κάνω τόσο αργά. Να, γιατί δεν το κάνω. Και τώρα λογικά θα με πετάξει. Ναι, λογικά. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά έκοψα το βίντεο για να συνεχίσω, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, what? Τι έκανε αυτός ο τύπος? Κόψε απλά όλο το τέτοιο. What? Εντάξει. Και ξεμένο. Oh. Ναι, γιατί φοβάμαι, Λοιπόν. Κάτσε. Ω, έχει πεθάνει εκεί πέρα ο τύπος. Τέλεια. Λοιπόν, νομίζω έμαθα το κόλπο για να πώς να μην κολλάει το Minecraft στον όταν παίζω όταν τραβάω με τον Bandicam. Νομίζω. Πείτε μου στα σχόλια. Λοιπόν, θα μαζέψουμε λίγο πέτρα. Κόλλησε. Δηλαδή επίστευτο, Έλεος. Γεια σας, επέστρεψα. What the fuck? Ποιο σερβερ είμαι ρε? Α, ναι, λάθος, συγγνώμη. Σα ξαναεπιστρέφω, συγγνώμη. Και επέστρεψα, συγγνώμη, είχα μπει σε λάθος σερβερ πριν. Πρέπει να το βάλω να ξαναθυμάμαι. Και τι θα λέγατε? Να πηγαίναμε σε εκείνο το ζυσάκι? Ναι. Πώς όμως? Αν βοηθούμε λίγο από την πέτρα. Κατάμε λίγη πέτρα.
Εντάξει, τίποτα δεν έχω πάνω μου. Δεν έχω ιδέα πώς θα βρω γουλ και what the fuck. What, τι κάνει εκείνος. Όπα, κάτσε, περίμενε. Περίμενε να δω. Τι έγινε. Α, κατάλαβα. Το άφησε απλά ρε παιδιά. Και εμείς μπορούμε να πάμε να του πάρουμε τα πράγματα. Απλά τα πράγματα. Απλά. Τους ξέμεινα πάλι. Κοιτάξτε, είναι σαν να παίζω Shift Wars, απλά. Τι το παρουσιάζω. Λοιπόν, κλείνω εδώ το βίντεο, γιατί δεν αντέχω άλλο. Skyblock επεισόδιο 1. Και τα λέμε. Ναι.